Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο Captain L. Johnny News και καλεσμένος μας για σήμερα είναι ο Captain L. Johnny. Captain L. Johnny, τι έχετε να μας πείτε? Καλησπέρα σας, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος σήμερα που με κάλεσατε στην εκπομπή σας. Θα ήθελα να ξέρετε ότι θα έρθουν στο κανάλι μας κάθε εβδομάδα, δηλαδή θα προσπαθήσω κάθε εβδομάδα να βγάζω καινούρια βίντεο με πολύ ευχάριστο περιεχόμενο. Αν επιτρέπετε, τι περιεχόμενο? Το περιεχόμενο θα είναι, τα περισσότερα βίντεο θα έχουν ως περιεχόμενο τα πλοία, δηλαδή θα βγάζω πολλά βίντεο με πλοία. Αλλά θα υπάρξουν και βίντεο με περιεχόμενο ταξιδιωτικό, δηλαδή θα σας δείχνω βίντεο με ταξίδια που έχω πάει. Αλλά θα υπάρχουν και βίντεο με αεροπλάνα. Όταν λέτε θα έχετε βίντεο με περιεχόμενο με πλοία, εννοείται μπορείτε να παίξετε Virtual Sailor? Φυσικά, όταν λέω περιεχόμενο με πλοία, δηλαδή θα δείχνω και κανονικά πλοία, ζωντανά πλοία, φίξ και αναχωρήσεις. Αλλά θα δείχνω και βίντεο με Virtual Sailor. Ευχαριστούμε πολύ, Captain L. Johnny. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας, καλή συνέχεια. Αντίο.